Γεια σας, σήμερα Q&A. Αν δεν ποιος θα με κάνει. Γεια σας, είμαι πάλι εγώ με την Νατάλια. Σήμερα θα σας δείξουμε, θα ρωτήσω την Ναταλία μερικές ερωτήσεις, επειδή από την τάξη μου και από άλλα σχόλια με ρώτησαν για την Ναταλία μερικά πράγματα. Θα κάνουμε 13 ερωτήσεις για την Ναταλία. Ξεκινάμε. Είναι σε αυτό το κουτάκι. Δεν τις έγραψα εγώ, άμα να ξέρετε. Πότε έχεις γενέθλια? Πότε έχω γενέθλια? 16 Νοεμβρίου φέτο, το 2006. Εντάξει. Άμα ξέρετε, πηγαίνετε τα τάξη αυτό. Πόσο χρονών είσαι? 9,5 κάπου. Από ποια χώρα είσαι? Από την Πολωνία. Έσχος είναι αυτά. Έχεις αγόρι ή κάποιον αγαπάς? Κάποιον αγαπάω. Μπορείς να κάνεις σπαγκάτο? Ναι, αλλά δεν μπορώ να σας δείξω. Σου αρέσει η γυμναστική ενόργανη? Ναι, πολύ. Και οι χώροι μου αρέσουν. Πολύ με χορεύω μου αρέσει. Ποια βιβλία σου αρέσουν πιο πολύ? Το μερολόγιο μας ξανά ερωτήσει. Αυτό σου αρέσει? Ναι. Μπορείς να μας πεις γιατί? Γιατί έχει σχέση με το Facebook, την Ariana Grande, με την Taylor Swift, έχει σχέση με την αλήθεια, δηλαδή με τις τραγουδήσεις και άλλα πολλά. Εντάξει, μ' αρέσει πολύ. Είναι και για κορίτσια. Επόμενη ερώτηση. Πόσα subscribe και like έχεις? Subscribe, πού να ξέρω, αλλά like νομίζω ότι τα μέτρησα και είναι 16. Άμα θέλετε μετρήστε τα. Λίγα είναι, αλλά εντάξει, για το κανάλι σου είσαι και μικρή, δεν σε βλέπω και όλος ο κόσμος. Και subscribe 2 νομίζω. Αλλά χαίρομαι. Έχεις Facebook, Viber ή κάτι τέτοιο? Viber και κάτι τέτοιο εννοεί το κανάλι στο YouTube. Για μένα. Τα παιδιά που το έγραψαν, Βλακίες γράφουν. ποιο χρώμα σου αρέσει πιο πολύ? Γαλάζιο και άσπρο. Γαλάζιο και άσπρο. Ποιο παιχνίδι σου αρέσει πιο πολύ και γιατί? Ποιο παιχνίδι σου αρέσει πιο πολύ? Οι κλέφτες και αστυνόμοι. Γιατί? Τι γιατί? Γιατί σου αρέσει? Γιατί κάνει δράση, έχει σπίτι, είσαι κλέφτης. Δεν μ' αρέσει να είμαι αστυνόμος. Και άμα σε πιάσει ο αστυνόμος πρέπει να πας στη φυλακή. Και άμα σου πει κάποιος ξέλα χωρίς να σου πιάσει πάλι ο αστυνόμος ή ήταν φίλος σου που πήγε να σου πει ξέλα, φεύγεις. Αγχώνεσαι ή όχι? Τι είναι άγχομαι, αφού είναι τελευταία ερώτηση, δεν αγχώθηκα. Ποια γλυκά σου αρέσουν? Τα κλεράκια φυσικά, η σοκολάτα και τα γλυκιτζούρια. Εντάξει, τέλος η ερώτηση. Θα σε ρωτήσω κι εγώ κάτι. Ωραία. Τι να σε ρωτήσω? Ποιος άρεσε πιο πολύ παιχνίδι? Αφού ήταν και πριν. Όχι, ένα παιχνίδι, όχι σπιτικό. Ή τραπεζό. Ναι. Δεν έχω. Μονόπολη νομίζω, κάπου έτσι. Λοιπόν, εγώ θα κάνω τώρα ερωτήσεις για την Πατρίδια. Εμένα κανείς δεν με ρώτησε επειδή είναι η δεύτερη φορά ή η πρώτη. Πού είμαι? Λοιπόν, από ποια χώρα είσαι? Από την Πολωνία και τα χαρτάκια εδώ Γι' αυτό φέρε το κουτάκι το άλλο. Είναι διείδης ερωτήσεις, Απλώς, ναι, άλλες. μπορείς να κάνεις σπαγκάτα. Ναι, να σας το δείξω. Όχι, γιατί δεν έχουμε χρόνο πολύ. Η αδελφή μου λέει πως δεν το κάνω σωστά. Δεν είναι ίσια, αλλά δεν ξέρω. Έχεις αγόρι ή κάποιον αγαπάς? Αγαπώ κάποιον.
Όχι, δεν κάνουμε κάτι κόλπα. Ποια βιβλία σου αρέσουν πιο πολύ? Όχι, δύσκολη ερώτηση. Τα βιβλία που μου αρέσουν είναι, ας πούμε, δεν έχω το αγαπημένο μου, επειδή δεν μαζεύω βιβλία. Δεν κάνεις συλλογή. Όχι. Το εγώ, αλλά απλά... Τα μαζεύεις άμα σου Μου δώσει. δίνουν δώρα μερικές φορές και με χωράζουν μερικές φορές. Πότε έχεις γενέθλια? Γενέθλια, έχω 24 Μαΐου και γεννήθηκα 2006. Από ίδια τάξη πάμε. Πόσο χρόνο είσαι? Είμαι 9,5 χρονών Και σε ίδια τάξη πηγαίνει πάντως. Ναι. Ναι, πες. Είπα. Τι? Είπα. Πόσο χρόνο είσαι? Είμαι 9,5. Α, ναι. Σ' αρέσει η γυμναστική? Μ' αρέσει. Αχ, είναι αυτό το καμένο κιόλας. Έχεις Facebook, Viber και κάτι τέτοιο? Έχω Facebook, έχω και Snapchat, έχω και Viber. Λοιπόν, ποιο παιχνίδι, λάθος ορθογραφικό έκανε ένας, σ' αρέσει πιο πολύ? Μ' αρέσει το ψευταράδες μηταράδες, το πυργόλεξο, το ναι ή όχι. Μ' αρέσει και και λάθος μόνο. έκανε αυτός. Το Πω, παιχνίδι πω. το έγραψε με το αντί για Δεν α. μπορώ να το πιστέψω. Ούτε Αφού εγώ. είναι από Πολωνία, μπορεί αυτός. Πόσα subscribe και like έχεις? Αυτό δεν είναι. Αφού εγώ δεν κάνω, ναι. Αυτό δεν μετράει. Α, στο Snapchat έχω νομίζω 11 κάτι, νομίζω like, δεν ξέρω. Νομίζω 11, δεν ξέρω. Δεν ξέρω τι. Αγχώνεσαι πολύ? Όχι. Μάνα μου, γι' αυτό σου ορθογραφικά. Το πολύ άσχημο. Όχι, αγχώνεσαι ή όχι. Α, Όχι πολύ. Ποια γλυκά σου αρέσουν? Αχ, μου αρέσει η άσπρη σοκολάτα, μου αρέσουν τα γλυφιτζούρια, μου αρέσουν τα... και η καραμέλα. Πολλά, Ναι. Δηλαδή, ό,τι γλυκό και εγώ να φάω, δεν με ενοχλεί. Ούτε εμένα, απλώς από τη γεύση του κάποιες φορές. Μερικές φορές, ναι. Ναι, Εγώ είναι. μια φορά όταν ήμουν μικρή, δοκίμασα έτσι σοκολατάκια μικρά με μέντα μέσα. Ωραία, αηδία. Ναι. Αλλά μετά τώρα μου άρεσε λίγο η μέντα γι' αυτό. Παλιά δεν μου άρεσε η μέντα γι' αυτό. Λοιπόν, ποιο χρώμα σου άρεσε πιο πολύ? Ποιο χρώμα. Μ' αρέσει το ροζ, αυτά που βλέπετε εδώ. Το ροζ, το πορτοκαλί, το μπλε και το φαλασσί. Τελειώσαμε για σήμερα. Ναι, λοιπόν. Έτσι. Λοιπόν, Βάλτε like. subscribe και θα το πούμε στο επόμενο βίντεο που θα είμαι πολύ μόνο μου.